Και πάλι μαζί, αγαπητοί φίλοι και φίλες, και όσοι ακούτε τις εκπομπές μας, να είστε ευλογημένοι από το Θεό, γιατί ενδιαφέρεστε για πράγματα όχι του σειρμού, αλλά για πράγματα αιώνια. Ενδιαφέρεστε για την ψυχή σας, για την αιωνιότητα, για τη σωτηρία της ψυχής. Και αυτό καθιστά τον άνθρωπο άξιο μπροστά στα μάτια του Θεού. Σήμερα θα πούμε μερικά λόγια για ένα ιστορικό αλλά και πνευματικό θέμα που συμπλέκονται οι προφητείες ενός μεγάλου προφήτη, του προφήτη Δανιήλ, ο οποίος μίλησε και για τον Μέγα Αλέξανδρο, αλλά μίλησε και για τον Χριστό. Και θα δούμε πώς. Εκείνη την εποχή οι Εβραίοι ήταν αιχμάλωτοι στη Βαβυλώνα. Η Ιερουσαλήμ είχε κατακαεί. Ο ναός είχε ισοπεδωθεί. Εκείνος ο ναός, ο περικαλής του Σολομώντος, δεν υπήρχε πια. Μπήκε μέσα ο Ναβουχοδονόσορο, ο βάρβαρος ηγέτης αυτός της Βαβυλώνας, και κατέκαψε τα πάντα. Και έτσι εσύλισε το ναό, πήρε τα χρυσάφια του ό,τι είχε ο ναός μέσα και τον έκαψε. Οι Εβραίοι, όσοι είχαν μείνει ελάχιστοι στην Ιερουσαλήμ, οδύρονταν και έκλαιγαν. Βέβαια, οι προφήτες πριν τους είχαν ειδοποιήσει ότι με αυτά που κάνετε φέρετε την καταστροφή πάνω από το κεφάλι σας. Αλλά ως συνήθως αυτοί τους προφήτες δεν τους άκουγαν, τους προπυλάκιζαν, τους φυλάκιζαν και πολλούς από αυτούς τους σκότωναν. Όντως, οι προφητείες του Ιερεμίου βγήκαν αληθινές. Παρόλο που ο Ιερεμίας ήταν αποδιοπομπαίος τράγος από τις εξουσίες και του λέγανε φέρνεις όλα τα δυσάρεστα, ας πούμε, εδώ πέρα και μας λες ότι θα μας κατακτήσουν κλπ. Και όντως έγινε η κατάκτηση αυτή γύρω στο 500 πριν το 500, 70 χρόνια πριν το 500, γιατί το 500 χρόνια ελευθερώθηκαν οι Εβραίοι από τους Πέρσες, παρακαλώ, οι οποίοι ενίκησαν τον Ναβουχοδονόσορα. Όμως η ιστορία του Δανιήλ, του προφήτη, εμπλέκεται με την υπόθεση του Ναβουχοδονόσορα. Και να πώς. Όταν ο Ναβουχοδονόσορος έφερε αιχμαλώτους από την Ιερουσαλήμ, πάρα πολλές χιλιάδες, και τους έκανε εκεί πέρα δούλους, είπε να διαλέξουν 4 παιδιά από τους Ισραηλίτες, τα οποία θα είναι παιδιά πανέξυπνα, τα καλύτερα, τα πιο έξυπνα παιδιά, για να τους χρησιμοποιήσει στο παλάτι του, σαν να τους μεγαλώσει εκεί και να τους χρησιμοποιήσει μετά σαν υπουργούς, σαν να τους δώσει κάποιες θέσεις ηγετικές. Αυτά τα παιδιά ήταν οι τρεις παιδες εν καμίνο που ξέρουμε εμείς από την ιστορία της Παλαιάς Διαθήκης και ο προφήτης Δανιήλ, ο οποίος ήταν 10-12 χρονών όταν πήγανε στη μεκτικεσία της Βαβυλώνος, έτσι λέγεται, μετικεσία. Να μην πούνε σκλαβιά, αλλά είναι ότι μετακομίσαμε, ας πούμε. Κάποτε λοιπόν μεγάλωσαν τα παιδιά, είχε γίνει 20 χρονών ο Δανιήλ και οι άλλοι, και τους έτρεφε μέσα στο παλάτι ο Ναβουχοδονόσορος, τους είχε κοντά. Μάθαιναν τη γλώσσα, γράμματα, ιστορία και όλα αυτά. Πανέξυπνοι αυτοί οι 4 Εβραίοι παιδες. Ο Δανιήλ όμως ήταν εξοχότερος. Ο Δανιήλ θεωρείται και μέγας προφήτης. Στους μεγάλους προφήτες κατατάσσεται. Στους 4 μεγάλους προφήτες του Ισραήλ είναι ο Δανιήλ μέσα. Γιατί έγραψε πάρα πολλά προφητικά βιβλία. Εδώ, όπως σας είπα, προφήτευσε και το Μέγα Αλέξανδρο και το Χριστό. Και είπε ότι η βασιλεία του θα είναι αιώνια σε μια προφητεία. Θα τα δούμε αυτά στο βιβλίο του Δανιήλ, το οποίο δεν είναι πολύ μεγάλο. Ίσως είναι το μικρότερο βιβλίο από τα προφητικά βιβλία. Αλλά είναι πάρα πολύ μεστό σε εικόνες, παραστάσεις και αλήθειες. Γιατί οι προφητείες είναι αλήθειες, να ξέρετε. Γι' αυτό λέγονται οι προφήτες, επειδή αυτά που λένε έχουν βγει στο μέλλον. Ατόφια, όπως τα λένε. Ενώ οι ψευδοπροφήτες, αυτά που λένε δεν βγαίνουν. Εκεί είναι η μεγάλη διαφορά.
Οι προφήτες μιλούν με τον Θεό, οι ψευδοπροφήτες μιλούν με τον διάβολο. Μια νύχτα ο Ναβουχοδονόσορ είδε ένα τρομερό όνειρο, το οποίο κατά παράδοξο τρόπο δεν μπορούσε να το θυμηθεί το πρωί. Αλλά ήταν τόσο ανήσυχος και συγχυσμένος, που ναι μεν δεν κοιμήθηκε εκείνο το βράδυ, αλλά και το επόμενο βράδυ δεν κοιμήθηκε. Αποφάσισε λοιπόν να πάει να στείλει, να φέρουν να του ερμηνεύσουν το όνειρο. Ήρθαν όλοι οι επαηδείς, όπως τους λέει, και οι ονειροκρίτες της Βαβυλώνας και στάθηκαν μπροστά στον Ναβουχοδονόσορα να τους πει τι θέλει. Εκείνος τους λέει: θέλω να μου ερμηνεύσετε ένα όνειρο που είδα, αλλά και να μου πείτε ποιο όνειρο είναι, διότι εγώ το όνειρο αυτό δεν το θυμάμαι. Έχει ξεφύγει από τη μνήμη μου τελείως το όνειρο αυτό. Αυτοί διαμαρτυρήθηκαν και είπαν: Βασιλιά, πρέπει να μας πεις το όνειρο για να μπορέσουμε να στο ερμηνεύσουμε. Αν δεν μας το πεις, δεν γίνεται τίποτα. Θύμωσε αυτός, τους έδιωξε και τους είπε ότι αν σε μια εβδομάδα δεν μου πείτε και το όνειρό μου και την ερμηνεία του ονείρου, θα σας αρχίσω να σας σκοτώνω. Τρομοκρατημένοι έφυγαν αυτοί, λέει, και προσέχτε, μην μου πείτε ψέματα, λέει, να μου πείτε αλήθεια. Τι ήταν αυτό το όνειρο. Σε μια εβδομάδα λοιπόν άρχισε να σκοτώνει μερικούς από αυτούς. Έφτασε η ιστορία και στα αυτιά του Δανιήλ, ο οποίος ήταν ένα 20ετές αγόρι, πανέξυπνο δηλαδή, και περίπου το δεξί χέρι του Ναβουχοδονόσορ, από τους καλούς υπουργούς του. Έμαθε την ιστορία, λέει, τι γίνεται, γιατί ακούω αυτά τα πράγματα, λέει, έτσι και έτσι. Δεν μπορούν να του βρούνε ποιο όνειρο είδε και τι ερμηνεία έχει. Λέει, μπορώ να δω και εγώ το Ναβουχοδονόσορ, να πάω να μου δώσετε από τον ευρώ. Βεβαίως. Το είπαν ο Δανιήλ, θέλει να σε δει. Πήγε ο Δανιήλ, στάθηκε μπροστά του και του είπε: ζήθη βασιλεύει στον αιώνα, να ζήσεις έναν αιώνα, βασιλιά. Και μην ανησυχείς καθόλου, διότι το όνειρο που είδες εγώ θα στο ερμηνεύσω. Δώσε μου μόνο προθεσμία 24 ώρες να προσευχηθώ στον Θεό τον αληθινό το δικό μας και να στο ερμηνεύσω. Λέει κάτι νέο που θέλεις, προσευχήσου όποιον ο Θεό θέλεις, λέει, εγώ θέλω να μου βρεις το όνειρο. Έφυγε ο Δανιήλ, προσευχήθηκε και πράγματι ο Θεός, χάρη τη Θεού δηλαδή γίναν όλα αυτά, του έδωσε την ερμηνεία και το όνειρο του Δανιήλ ο Θεός. Πήγε λοιπόν την άλλη μέρα και του λέει: βασιλιά, άκουσε. Αυτό το όνειρο που είδες ήταν τρομακτικό, πράγματι. Εσύ, λέει, είδες ένα τεράστιο άγαλμα μόνο του σε ένα πεδίο, σε μια πεδιάδα. Το άγαλμα αυτό ήταν μέσα, ο ήλιος έλαμπε πάνω σε αυτό το άγαλμα, το τεράστιο που είδες εσύ αυτό, και η κεφαλή του ήταν χρυσή, που δηλώνει τη δική σου βασιλεία. Τα χέρια και το στήθος ήταν από ασήμι, που δηλώνει την επόμενη βασιλεία από σένα, η οποία, μην ανησυχείς, δεν θα έρθει αύριο και μεθαύριο, θα αργήσει. Θα κυβερνήσει ακόμα πολύ καιρό για να τον εγκαθησυχάσει, βέβαια. Αυτή ήταν η βασιλεία των Περσών. Εκ των υστέρων αποδείχτηκε ότι οι Πέρσες νικήσανε το Ναβουχοδονόσορ και κατακτήσαν τη Βαβυλώνα. Και ήρθαν και σε εμάς 4 φορές οι Πέρσες. Μας κάψανε, μας αυτόσανε, αλλά δεν μπορέσαν να περάσουν στην Ελλάδα. Γνωστά, οι Μυδικοί πόλεμοι περιγράφονται όλα αυτά με τη Σαλαμίνα, με το ένα μετά. Το άγαλμα αυτό, λέει, είχε στήθος και πόδια μπρούτζινα, μυρούς, από μπρούτζο, χαλκό. Αυτή, λέει, είναι η βασιλεία των Ελλήνων. Ο Έλληνας βασιλιάς θα κατακτήσει τους Πέρσες και θα κάνει δικιά του αυτοκρατορία. Ο Έλληνας βασιλιάς κατάγεται από τις Αιγές, από την Καβάλα και τη Θεσσαλονίκη δηλαδή. Είναι γραμμένα αυτά. Για να δείτε, οι προφήτες τι φώτιση είχαν από το Θεό, είναι απόδειξη ότι ήταν του Θεού άνθρωποι, γιατί προφήτευσε το Μέγα Αλέξανδρο. Μετά, λέει, από αυτή τη βασιλεία
τη χάλκινη βασιλεία, που η μυρή και η κοιλιά θα είναι από χαλκό και τα πόδια, θα έρθει άλλη βασιλεία σιδερένια. Εκεί τα πόδια, λέει, το κάτω μέρος των ποδιών, είναι από σίδερο. Αλλά και κάτω-κάτω είναι από πυλό. Και ο πυλός δεν δένει με το σίδερο. Γι' αυτό να έχεις υπόψη σου ότι αυτή η βασιλεία είναι σαθρή. Σε λίγο θα καταστραφεί. Και τότε θα πέσει μια πέτρα πάνω στο άγαλμα. Έπεσε μια πέτρα πάνω στο άγαλμα και το έκανε σκόνη. Φύσηξε και αέρας και το πήρε και χάθηκε από την όρασή σου. Και αυτή η πέτρα μεγάλωσε και θα μείνει αιωνίως. Είναι η βασιλεία από ό,τι ερμηνεύουν του Ιησού Χριστού. Γιατί ο Χριστός ήρθε επί Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Έχουμε υπόψη μας. Δεν μας παίρνει η ώρα να σχολιάσουμε πολλά πράγματα. Ο δεύτερος ναός έγινε από τους Πέρσες. Ήταν αυτός ο ναός που μπήκε και ο Χριστός με τους μαθητές του μέσα. Ο δεύτερος ναός. Τρίτος ναός δεν υπάρχει. Λένε πως θα τον εκτίσει ο Αντίχριστος. Οι προφητείες και αυτές λένε ότι θα τον εκτίσει ο Αντίχριστος. Ένας βασιλιάς αντίθετος του χριστιανισμού που βγήκε μετά τον Μέγα Κωνσταντίνο, καμιά 15-20 χρόνια μετά, ο Ιουλιανός ο Παραβάτης, προσπάθησε να ξαναχτίσει τον ναό, επειδή συγκέντρωσε πολλές δωρεές από τους Εβραίους για να χτίσει τον ναό στην Ιερουσαλήμ. Αλλά δεν ευδόξησε, διότι λάβα έβγαινε από μέσα και οι εργάτες δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα, έφευγαν πανικόβλητοι. 3 φορές προσπάθησε και δεν έγινε. Έτσι, τώρα ο ναός της Ιερουσαλήμ δεν υπάρχει. Υπάρχει ένα μέρος από ο τείχος που ήταν γύρω-γύρω από τον ναό και σε αυτό προσεύχονται σήμερα οι Εβραίοι. Ο Δανιήλ λοιπόν προφήτευσε τον Μεγάλο Αλεξάνδρο και τον Χριστό, που είπε ότι αυτού η βασιλεία θα είναι αιώνια. Και σε άλλο σημείο του βιβλίου του Δανιήλ το αναφέρει αυτό. Δεν ξέρω αν θα προλάβω να πω 2 λόγια, γιατί διάβασα προχτές πάλι την ιστορία των εκεί στον Άγιο Νικόλαο που είναι η Σπιναλόγκα. Ας πούμε και 2 λόγια γι' αυτό. Η Σπιναλόγκα λοιπόν είναι ένα νησάκι το οποίο βρίσκεται ανοιχτά του κόλπου του Μεραμπέλο απέναντι από τον Άγιο Νικόλαο. Εκεί μαζεύτηκαν όλοι οι λεπροί της επικράτειας. Και οι κριτικοί αλλά και από άλλα μέρη. Κράτησε 12 χρόνια εκεί πέρα η σκλαβιά αυτών των ανθρώπων που ζούσαν απομονωμένοι. Εκεί ο μόνος ιερέας που πήγε ήταν ο πατήρ Χρύσανθος από τη Σιτία, ένας ιερέας από τη Σιτία. Ήταν ο μόνος που επισκέφτηκε εκεί, σας το λέω γρήγορα, τη μικρή εκκλησούλα που είχε και που είχαν φτιάξει δηλαδή, και το φάρμακο που γιατρεύει όλες τις αρρώστιες πήρε μαζί του. Ποια ήτανε? Η Αγία Κοινωνία. Πήγε, τους γνώρισε και τους πρότεινε άφοβα το χέρι του, αλλά αυτοί δεν τον χαιρέτησαν. Τους έδωσε όμως θάρρος. Τους είπε: ο Χριστός νικάει τα πάντα. Να έχετε θάρρος, θα γίνετε καλά. Θα φύγετε από εδώ μετά από με λίγο καιρό. Ο Χριστός θεραπεύει όλες τις αρρώστιες, τους είπε, και να γίνετε καλά. Ήρθε η Κυριακή και μπήκε και λειτουργήσε μόνος του. Ούτε ψάλτη ούτε τίποτα. Θα μου πείτε, λίγο η λειτουργία γίνεται δίχως ψάλτη. Αναγκαστικά, τι να έκανε. Αυτός και ένας λεπρός μπήκανε μέσα. Ήταν η πρώτη Κυριακή. Οι λεπροί περπατούσαν απ' έξω, άκουγαν, αλλά δεν έμπαινε κανένας μέσα στην εκκλησία. Ο Παπαχρήστος ατάραχο τελείωσε η λειτουργία και δεν είπε τίποτα. Καθώς μετά τελείωσε, βγήκε έξω και ένας λεπρός του είπε: θα σου φιλήσω το χέρι μόνο εάν την άλλη Κυριακή κοινωνήσεις σε μένα, ναι. Εγώ θα έρθω να κοινωνήσω, του είπε ο λεπρός, αλλά θέλω να καταλύσεις μετά εσύ την Αγία Κοινωνία. Να μην συγχαθείς δηλαδή και να μην φοβηθείς, μην κολλήσεις. Πράγματι, μπήκε μέσα την άλλη Κυριακή, έγινε η λειτουργία πάλι με λίγους, με ελάχιστους, και στο τέλος της λειτουργίας του λέει ο λεπρός: τώρα θέλω να κοινωνήσω. Κοινώνησε και μετά του λέει: θέλω να καταλύσει την Αγία Κοινωνία. Να πιείς δηλαδή το περιεχόμενο από αυτό που κοινώνησα εγώ, το σώμα και το αίμα του Χριστού, να το πιείς εσύ. Και άμα σε δω να το πιείς, τότε θα το πω και στους άλλους. Πράγματι έτσι έγινε. Και ο πατήρ Χρύσανθος άφοβα σήκωσε το Άγιο Ποτήριο και ήπιε από την Αγία Κοινωνία, από εκεί που μόλις είχε κοινωνήσει ένας λεπρός. Αυτό το είδαν και οι άλλοι λεπροί και από τότε μπήκαν πολλοί μέσα και
και εκκλησιάζουσαν και είχαν τον παπά αυτό στα όπα, διότι ο παπάς αυτός τους απέδειξε ότι ο Χριστός είναι δυνατότερος από όλες τις αρρώστιες και δεν παθαίνουν τίποτα όταν κοινωνώνε την Αγία Κοινωνία μετά από κάποιον άρρωστο ή οτιδήποτε. Η Αγία Κοινωνία δεν πιάνει καμία αρρώστια μέσα της. Έτσι έγινε έμειναν 12 χρόνια και μετά βγήκε το φάρμακο και σε άλλη εκπομπή σας έχω πει για την Αργυρό αυτή την ηρωίδα, η οποία έμεινε και αυτή εκεί πέρα 12 χρόνια και μετά πήγε και βοήθησε στο Αλιμοδόν τους άλλους λεπρούς που ήταν από μηνάρια, είχε μείνει δηλαδή της λέπρας επάνω τους και τους βοηθούσε, γιατί η λέπρα έριχνε τα δάχτυλα και τα χείλια και τη μύτη και τα αυτιά και μετά δεν μπορούσαν με τα χεράκια τους αυτά να εξυπηρετηθούν οι άνθρωποι και θέλανε βοήθεια. Και πολλοί από τη Σπιναλόγκα ήρθαν στο Λιμοδόν εδώ στην Αθήνα. Μία από αυτούς ήταν και η Αργυρό, την οποία την έχουμε περιγράψει αυτή την ηρωίδα που πήγε στους Γερμανούς και τους είπε: θα απελευθερώσεις, λέει, και όλους μαζί, αλλιώς να εκτελέσει και εμένα, ναι. Και ο Γερμανός απελευθέρωσε πραγματικά και τους άλλους και έτσι έχουμε πει αυτή την ιστορία με την Αργυρό. Σήμερα μιλήσαμε για τον Ναβουκοδονόσορα, για τις δύο προφητείες οι οποίες βρίσκονται μέσα στο βιβλίο του Ναβουκοδονόσορα, του Δανιήλ του προφήτη. Να διαβάσετε το Δανιήλ του προφήτη, να τα δείτε αυτά με τα μάτια σας, όχι αυτά που σας λέω εγώ, να τα δείτε με τα μάτια σας αυτά. Ότι προφητεύει και τον Χριστό και τον Μέγα Αλέξανδρο. Ποιος είναι ο Έλληνας τράγος εξεγών που νικάει τον Πέρση κρυό, θα λέει έτσι κάπως είναι ασκιασμένα, είναι ο μοναδικός ο Μέγας Αλέξανδρος. Θα τα δείτε μέσα στις προφητείες του Δανιήλ, να τα διαβάζουμε αυτά, να τα ξέρουμε αυτά. Είναι σπουδαία. Και για την ψυχή μας είναι ωφέλιμα και για το ότι είμαστε χριστιανοί πρέπει να γνωρίζουμε τις προφητείες για τον Χριστό. Να είστε καλά, ο Κύριος να σας ευλογεί πάντοτε και στην επόμενη μας εκπομπή πάλι να έχουμε κάποιο θέμα έτσι που να έχει κάποια ιστορική και θρησκευτική αξία. Σας χαιρετώ εν Κυρίω. Γεια σας.